Γεια σας, είμαι η Σοφία Γεωργίου, κοινωνιολόγος εγκληματολόγος. Είναι τιμή μου να βρίσκομαι σήμερα στο Eurocrime 2025, το μεγαλύτερο ευρωπαϊκό συνέδριο εγκληματολογίας, όπου ερευνητές, επαγγελματίες και φορείς χάραξης πολιτικής από όλο τον κόσμο συναντιόμαστε για να ανταλλάξουμε εμπειρίες, μεθοδολογίες και καινοτόμες προσεγγίσεις στον τομέα της εγκληματολογίας. Το Eurocrime λειτουργεί κάθε χρόνο σαν γέφυρα, ανάμεσα στην ακαδημαϊκή γνώση και την καθημερινή εφαρμογή, ανάμεσα σε χώρες και πολιτισμούς που αντιμετωπίζουν παρόμοιες προκλήσεις. Είναι ιδανικό πεδίο για να μιλήσουμε για συστήματα, μεθόδους και για το πώς μπορούμε να δώσουμε πρακτικές λύσεις σε πολύπλοκα προβλήματα. Η Goal Setting Synergy, στην οποία κατέχω τη θέση της Προέδρου, μελετά βιωματικά το πεδίο μέσω του προγράμματος Έγκλημα και Καινοτομία. Στόχος μας είναι να δείξουμε πώς η θεωρία και η κατανόηση της συμπεριφοράς των δραστών μπορούν να μετατραπούν σε πρακτικά εργαλεία διερεύνησης που να υπηρετούν αστυνομία, εισαγγελία και δικαιοσύνη στην καθημερινή τους πράξη. Ας ξεκινήσουμε με μια απλή αλλά ουσιαστική σκέψη. Κάθε έγκλημα είναι μια σύνθετη και μοναδική ιστορία, με πίσω από αυτή να κρύβονται αλληλένδετα συστήματα. Σήμερα εξηγώ πώς μπορούμε από την αποσπασματική διερεύνηση δεδομένων να περνάμε κάθε φορά στη μεθοδική προσέγγιση. Αυτό επιτυγχάνεται μέσω της χρήσης νοητικών και συστημικών μοντέλων που μας επιτρέπουν να μειώνουμε την πολυπλοκότητα κάθε υπόθεσης και να βλέπουμε πέρα από το μεμονωμένο περιστατικό. Έτσι αντιλαμβανόμαστε τα βαθύτερα αίτια, τις νοοτροπίες και τις δομές που διαμορφώνουν την πραγματικότητα. Οι καινοτόμες συστημικές μεθόδους διερεύνησης αποδίδουν ολιστικούς τρόπους για να διερευνούμε, να αποδίδουμε δικαιοσύνη και να προστατεύουμε την κοινωνία μας. Τα μοντέλα αυτά, όπως το Systemic Iceberg Model, SIM, και το SIKRC τρίγωνα, χρειάζονται μεταλαμπάδευση στις αρχές για ολιστική διερεύνηση. Η εμπειρία μας στην Ελλάδα αποδεικνύει την ανάγκη για συστηματική προσέγγιση. Η εταιρεία μας βρίσκεται στο Eurocrime 2025, γιατί εδώ και 14 μήνες βρεθήκαμε και εμείς θύματα της κρατικής αδυναμίας των ελληνικών αρχών, συγκεκριμένα της άμεσης δράσης του αστυνομικού τμήματος Μαρκόπουλου και της Εισαγγελίας Πρωτοδικών Αθηνών, για μια υπόθεση καταπάτηση ιδιοκτησίας από οικογενειακό σύστημα. Αυτή η αδυναμία μεθόδου δεν μας επηρέασε απλά θεωρητικά. Μας αποδυνάμωσε ουσιαστικά τόσο ως εταιρεία όσο και τα ανθρώπινα μέλη της. Για μήνες βρεθήκαμε σε μια ατέρμονη διαδικασία ανταλλαγής εγγράφων, επιστολών και καταθέσεων με αστυνομία και εισαγγελία, επιχειρώντας έτσι μέσα από τα εργαλεία της εφαρμοσμένης καινοτομίας να κάνουμε αυτό που το ίδιο το κράτος όφιλε, δηλαδή άρτια διάγνωση, γνωμάτευση και χαρτογράφηση της υπόθεσης, ώστε οι αρμόδιοι να κατανοήσουν ολιστικά την κατάσταση και να τολμήσουν τις κατάλληλες παρεμβάσεις στο πεδίο. Διερευνήσεις μηδενικές. Σαν να μην γνωρίζουν τρόπους να αποδώσουν ειρήνη και δικαιοσύνη ή σαν να επιδιώκουν τη συγκάλυψη. Το αποτέλεσμα? Ο έλεγχος παραμένει στα χέρια της εξουσίας και πρακτικά το υπάρχον σύστημα προδικάζει τις υποθέσεις πριν καν φτάσουν στη δικαιοσύνη. Ο έλεγχος χάνεται ή καθοδηγείται από τον ισχυρότερο, όχι με βάση μια μέθοδο, αλλά εξαιτίας της ανυπαρξίας της. Στη δική μας περίπτωση αναγκαστήκαμε να καταθέσουμε την κατάσταση σε διεθνές συνέδριο. Έτσι το Δεκέμβριο του 2024 παρουσιάσαμε το πρόγραμμα Έγκλημα και Καινοτομία 2024-2027, καταγράφοντας αναλυτικά τα σημεία του πόνου του συστήματος. Ένα μήνα μετά καταθέσαμε και στην εισαγγελία ακριβή μέθοδο διερεύνησης και διόρθωσης επίπεδίου. Προτείναμε λύσεις συμβατές με την υπάρχουσα νομοθεσία, καθώς και εναλλακτικές που κινούνται σε πλαίσια συστημικής καινοτομίας. Παρά τις δικές μας μεθόδους διάγνωσης και χαρτογράφησης των υποθέσεων, οι αρμόδιες αρχές αδυνατούν να ανταποκριθούν, αφήνοντας υποθέσεις ανεξερεύνητες και προβλήματα να συσσωρεύονται. Αυτή η αδράνεια οδηγεί σε ατιμωρησία των δραστών, μονιμοποίηση παραβατικότητας και αίσθημα αδικίας για τα θύματα. Στην Ελλάδα, η αρχιοθέτηση υποθέσεων έχει γίνει σχεδόν αυτονόητη κατάληξη. Με πρόφαση την αποσυμφόρηση των δικαστηρίων, χιλιάδες υποθέσεις κλείνουν χωρίς να φτάσουν ποτέ στα δομικά τους αίτια. Μένουν στην επιφάνεια των γεγονότων. Μια γνωμάτευση, ένα πόρισμα, μια συνηγορία και οι υποθέσεις αρχιοθετούνται χωρίς διερεύνηση με επιφανειακές ή τυπικές διαδικασίες.
Έτσι, το πρόβλημα απλώς μετατίθεται στο μέλλον αντί να επιλύεται. Οι παραγραφές εγκλημάτων και οι ασυλίες δημιουργούν αδιέξοδα για κάθε δίκαιη διερεύνηση παραβατικής και παράνομης συμπεριφοράς πολιτών της χώρας. Νομοθετικά και πραγματικά, αδιαφορώντας και μη παρεμβαίνοντας με διορθώσεις επίπεδίου, ουσιαστικά κάθε φορά οι αρχές συμμετέχουν δομικά σε προσχεδιασμό του επόμενου εγκλήματος. Και κάπως έτσι οθούν τους δράστες σε ατιμωρησία και ένα είδος μονιμοποίησης της παραβατικότητας και τα θύματα σε απραγία και εξόντωση. Η κοινωνία μας οδηγείται σε μεγαλύτερα διέξοδα επαναλαμβανόμενων γραμμικών προσεγγίσεων εγκλήματα. Αυτά ακριβώς, αυτά τα αδιέξοδα θέλουμε να υπερβούμε με τα μοντέλα μας και με τα εργαλεία ολιστικής θεώρησης. Γι' αυτό κάνω την παρουσίαση αυτή σήμερα. Να, για το λόγο της αλήθειας, η δική μας υπόθεση ούτε καν πρωτοκολλήθηκε. Έκλεισε αδιερεύνητη με τους δράστες σε καθεστώς προνομιακής μεταχείρισης, ενώ τα θύματα έμειναν να υποφέρουν άδικα. Τι συνέβη? Μάθαμε ότι κάποιος εισαγγελέας έκρινε την υπόθεση ως μη σημαντική και την αρχιοθέτησε όπως και με εκατομμύρια άλλες, χωρίς ενδιαφέρον για το τι σημαίνει αυτή του η επιλογή στο πεδίο, χωρίς μέριμνα για τον αρνητικό αντίκτυπο στην κοινωνία και για τις αλυσιδωτές αλληλεπιδράσεις νοοτροπιών που δημιουργούνται. Και στα αλήθεια αναρωτιέμαι, σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, που αντλεί εκατομμύρια ευρώ από ευρωπαϊκά κονδύλια για την έρευνα και τη διερεύνηση του εγκλήματος, που χρηματοδοτείται μέσω ΕΛΙΔΕΚ, πανεπιστημίων, φορέων και οργανισμών, πληθώρα ερευνητικών προγραμμάτων, γιατί το πεδίο της συστημικής διερεύνησης δεν έχει ποτέ χρηματοδοτηθεί? Ίσως γιατί είναι το μόνο που μπορεί να προκαλέσει πραγματική αλλαγή, να αναδιαμορφώσει ριζικά το ίδιο το σύστημα. Και εδώ φτάνουμε στο κρίσιμο ερώτημα. Πώς μπορεί μια κοινωνική επιχείρηση όπως η δική μας να διεκδικήσει πραγματική πρόσβαση σε αυτά τα κονδύλια? Και ακόμα κάτι σημαντικότερο. Πώς μπορεί να αποκτήσει ουσιαστική πρόσβαση στις αρχές ώστε να συνδιαμορφώσει συνεργασίες και συνέργειες για καινοτομία? Γιατί, ας μην ξεχνάμε, η αξία των κοινωνικών επιχειρήσεων ξεπερνά κατά πολύ τις κλασικές χρηματοδοτήσεις. Αφορά τη διασύνδεσή τους με το ίδιο το οικοσύστημα του εγκλήματος. Ενώ σήμερα τα περισσότερα ευρωπαϊκά κονδύλια κατευθύνονται σε αποσπασματικές έρευνες ή μεμονωμένες διερευνήσεις, εμείς μέσα από τα συστημικά και κυβερνητικά εργαλεία προτείνουμε ολιστικές λύσεις. Λύσεις που δεν μένουν στην επιφάνεια, αλλά ανατροφοδοτούν το σύστημα συνολικά από τον πυρήνα του, από το βάθος του παγόβουνου, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Και επιτρέψτε μου να σημειώσω κάτι κρίσιμο. Στην περίπτωση της εφαρμοσμένης καινοτομίας, οι χρηματοδοτήσεις που μας δίνεται δεν πάνε σε εμάς ως φυσικά ή νομικά πρόσωπα. Πηγαίνουν στο ίδιο το σύστημα, το οποίο βελτιώνεται και εν τέλει είναι εκείνο που μας πληρώνει ανάλογα με την πρόοδο. Πιο αναλυτικά θα παρουσιάσω αυτή τη λογική στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης στο περίπτωρο της ΕΛΚΑΚ στις 14 Σεπτεμβρίου του 2025 και φυσικά είστε όλοι καλεσμένοι μου. Η κατάσταση αδιερεύνητων εγκλημάτων δεν αφορά μόνο καθημερινές αστικές διαφωνίες, αγγίζει και εγκλήματα μεγαλύτερου κοινωνικού αντικτύπου, όπως γυναικοκτονίες που τα τελευταία έτη μαστίζουν την κοινωνία μας. Τα χρόνια περνούν χωρίς τίποτα να διορθωθεί στο πεδίο. Η κοινωνία συνεχίζει να σοκάρεται με κάθε επόμενη γυναίκα που φεύγει άδικα από τη ζωή, συμμετέχοντας αμέτωχη σαν να παρακολουθεί σύριαλ εγκληματολογία στις οθόνες των μίντια. Χωρίς δυνατότητες παρεμβάσεων, επεμβάσεων ή διορθώσεων, λόγω απουσίας μεθόδου διερεύνησης. Ίδια τραγική κατάσταση και στα εγκλήματα εθνικής εμβέλειας, εγκλήματα όπου ο αντίκτυπός τους ξεπερνά τα εθνικά μας όρια, όπως τα τέμπη ή τον ΟΠΕΚΕΠΕ, και δυστυχώς και άλλα που ενδέχεται να αναδυθούν από χρόνια συστήματα διαφθοράς. Το κοινό σημείο όλων αυτών είναι η νοοτροπία σκέψης. Σήμερα το έγκλημα εξετάζεται επιφανειακά, χωρίς να αποκαλύπτονται τα βαθύτερα αίτια και χωρίς ουσιαστική διερεύνηση, με τα προβλήματα να μετατίθονται απλά στο μέλλον. Από την άλλη, όπως η συστημική σκέψη λέει, κανένα πρόβλημα δεν λύνεται χρησιμοποιώντας το ίδιο mindset που είχε όταν αυτό δημιουργήθηκε. Χρειάζεται διαφορετική προσέγγιση, αλλιώς όπως αγαπώ να λέω. Αλλιώς από τι? Σήμερα η διερεύνηση γίνεται κατά κανόνα γραμμικά, συλλογή στοιχείων, καταθέσεις, πραγματογνωμοσύνες. Ξεκινά από το γεγονός,
το θύμα, το δράστη, τη σκηνή του εγκλήματος και ακολουθεί μια αλληλουχία βημάτων σαν γραμμή παραγωγής, χωρίς να εξετάζονται αιτίες, κίνητρα ή δομές. Βλέπουμε μόνο την κορυφή του παγόβουνου. Οι υποθέσεις προωθούνται στη δικαιοσύνη, ατελώς διερευνημένες, με αποφάσεις που βασίζονται σε τυπικές διαδικασίες. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Ένα συμβάν λαμβάνει χώρα. Η άμεση δράση φτάνει. Καταγράφει το περιστατικό και το προωθεί στη δικαστική οδό. Από εκεί, η αστυνομία και η εισαγγελία λειτουργούν τυπικά και άκρως διαδικαστικά, συλλέγοντας την ελάχιστη απαραίτητη ύλη και τη συσκευάζουν σε εισαγωγικά για τα δικαστήρια, είτε μέσω μήνυσης, έγκλησης ή αγωγής. Ακολουθεί μια πολύχρονη αναμονή. Οι νομικοί αναλαμβάνουν την υπόθεση, αλλά χωρίς ουσιαστική διερεύνηση του πεδίου. Ούτε ουσιοδός δομημένος διάλογος υπάρχει, ούτε οριοθέτηση, ούτε εκτόνωση. Ακούγεται μόνο η εκδοχή του πελάτη και η υπόθεση βιάζεται να παραδοθεί στους δικηγόρους, οι οποίοι χειρίζονται το ζήτημα κυρίως με βάση την υπεύθυνη δήλωση που τους έχουν εξουσιοδοτήσει οι πελάτες τους. Στην πράξη, η αλήθεια δεν ερευνάται ποτέ. Μεταφέρεται απλώς με διαδοχικές δηλώσεις σαν χαλασμένο τηλέφωνο. Έτσι, όταν η υπόθεση τελικά φτάσει στο δικαστήριο, μήνες ή χρόνια μετά, έχει ήδη υποστεί αλλοιώσεις. Συχνά εξελίσσεται κατά βούληση των συνηγόρων, μέσα στο πλαίσιο της δικής τους κοινότητας και της νομικής τους γλώσσας, και ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Ως αποτέλεσμα είναι ότι οι υποθέσεις που φτάνουν στο δικαστήριο είναι ήδη αλλοιωμένες, φορτωμένες με αυθαιρεσίες του νόμου ή ανάξιου ήθους και η πιθανότητα να αποδοθεί δικαιοσύνη είναι ελάχιστη ή τυχαία. Εδώ εισέρχεται η εφαρμοσμένη καινοτομία στην εγκληματολογική προσέγγιση. Τι είναι αυτό που μπορεί να κάνει αλλιώς η εφαρμοσμένη καινοτομία που σήμερα η έρευνα αδυνατεί να πετύχει? Παραδείγματος χάρη, μετά το συμβάν, το πρώτο βήμα δεν είναι να φύγει ο φάκελος από το πεδίο και να χαθεί στη γραφειοκρατία, αλλά η διερεύνηση επιτόπου. Οι εμπλεκόμενοι και οι θεσμικοί φορείς πηγαίνουν στο χώρο του συμβάντος, ξεκινούν από διάλογο, αντί από υπεύθυνες δηλώσεις, και προχωρούν στην κατανόηση των δομών, των διαδικασιών και των νοοτροπιών που δημιούργησαν το γεγονός. Αντί δηλαδή να βλέπουμε μόνο τα γεγονότα, ποιος, πού, πότε έκανε το έγκλημα, να αντικρίζουμε και δομές που τα γέννησαν και τα pattern συμπεριφοράς. Παραδείγματος χάρη, να βλέπουμε τις ανεπαρκείς διαδικασίες ασφάλειας, τις κοινωνικές εντάσεις, τις κληρονομικότητες και άλλα. Μετά από αυτή την παρατήρηση και από άλλες προσεγγίσεις, κατανοούμε τους θεσμούς που τα συντηρούν. Εντοπίζουμε τις νομικές ευκολίες που οδηγούν σε τυπολατρεία αντί για έρευνα. Μελετάμε αρχετυπικές συμπεριφορές για να κατανοήσουμε τι πραγματικά συμβαίνει. Διακρίνουμε υποδομές και φτάνουμε σε νοητικά μοντέλα που υπάρχουν πίσω από όλα αυτά. Απομονώνουμε αντιλήψεις που δεσμεύουν ή μπλοκάρουν την έρευνα και έτσι εξελίσσονται επιφανειακά. Ξεχωρίζουμε τα χλωρά από τα ξερά. Μόνο έτσι έχουμε πραγματική εικόνα και δυνατότητα επίλυσης, είτε στο πεδίο, είτε όταν φτάνουμε πιο κοντά στη δικαιοσύνη. Για όλα αυτά, χρειαζόμαστε εργαλεία και λογισμικά που επιτρέπουν συστημική ανάλυση. Ο σύγχρονος κόσμος μας έχει γίνει πολύπλοκος. Η προσέγγιση των υποθέσεων χρειάζεται σύνθεση πια. Η μέθοδος BIMA επιτρέπει ολιστική θεώρηση και παρέμβαση σε κάθε επίπεδο, από γεγονότα έως δομές και νοοτροπίες που διαμορφώνουν τη συμπεριφορά των δραστών και των θεσμών. Έτσι, έχουμε δύο τρόπους διερεύνησης. Το γραμμικό, που καταλήγει σε αδιέξοδο, και τον ολιστικό σύνθετο, που συνδυάζει κάθε κοσμοθεωρία όσο χρειάζεται. Το Iceberg Model είναι ένα εργαλείο της συστημικής σκέψης. Χρησιμοποιείται για να απεικονίσει διάφορα επίπεδα ανάλυσης μιας κατάστασης ή ενός φαινομένου, όπως το έγκλημα. Σκοπός του μοντέλου είναι να επιφέρει να αναδύσει βαθιά αιτιώδη κατανόηση. Ας δούμε πώς λειτουργεί. Ας υποθέσουμε ότι το παγόβουνο αντιπροσωπεύει το έγκλημα. Ας ονομάσουμε επίπεδο 1 την κορυφή, όπου καταγράφουμε τα συμβάντα και τις ενέργειες, δηλαδή ό,τι είναι ορατό και άμεσα συνειδητό από το νου των εμπλεκόμενων, των παρατηρητών και των ερευνητών. Φανταστείτε τώρα ότι υπάρχει ένας ερευνητής του εγκλήματος, ένας δίτης, ο οποίος επιθυμεί να διερευνήσει εις βάθος το έγκλημα και να το ανατρέψει με σκοπό τη διερεύνηση της αλήθειας της υπόθεσης, το σοφρονισμό των δραστών και την ολιστική βελτίωση της κατάστασης, όσο αυτό είναι δυνατόν.
και φυσικά την αποτροπή ανάλογων περιστατικών στο μέλλον. Τι κάνει λοιπόν ο δίτης μας, ο ερευνητής? Αρχικά ξεκινά στην αριστερή πλευρά του μοντέλου, όπου βιώνει την υπάρχουσα κατάσταση και καταγράφει τα γεγονότα και τις ενέργειες. Τοποθετεί ό,τι στοιχεία συλλέγει από την υπόθεση στο πρώτο επίπεδο, στην κορυφή του παγόβουνου και ξεκινά την κατάβαση προς το βυθό. Ας δούμε λοιπόν μερικά παραδείγματα γεγονότων. Για παράδειγμα, διερευνά μια αστική απάτη, την καταγράφει με λεπτομέρεια. Ή βλέπει μια αυθαιρεσία του νόμου. Ή μια διάρρηξη. Ή μια παραβίαση ιδιοκτησίας. Ή ένα φόνο. Ή οποιοδήποτε άλλο μαζί και τις ενέργειες που γίνονται γύρω από αυτά. Έτσι ολοκληρώνει τη διαδικασία καταγραφής που είναι η κορυφή του παγόβουνου και μας δείχνει τι συνέβη, όχι όμως πώς συνέβη ή γιατί συνέβη. Αφού ο δίτης μας καταγράψει την κορυφή, κατεβαίνει πιο βαθιά στο επίπεδο 2, όπου εντοπίζει τα πρότυπα, patterns. Εδώ δεν βλέπει πια μεμονωμένα γεγονότα, αλλά επαναλαμβανόμενα μοτίβα συμπεριφοράς που αναδύονται από τα συμβάντα της κορυφής. Παράδειγμα, στις υποθέσεις διαφθοράς παρατηρούμε συχνά ότι η ίδια διαδικασία επαναλαμβάνεται. Υπάλληλοι που παίρνουν φακελάκια. Πολιτικοί που παρακάμπτουν διαδικασίες και νομοθετούν ή προσπαθούν να νομοθετήσουν κατά το συμφέρον τους ή της ιδεολογίας τους. Άτομα που πράττουν αστική αυθαιρεσία είναι πρότυπα σε επανάληψη. Και φυσικά έχουμε και άλλα πρότυπα, αρχέτυπες συμπεριφορές. Αυτά τα πρότυπα δείχνουν ότι υπάρχει ένα ενδογενές μοτίβο, το οποίο δεν είναι τυχαίο, αλλά συνδεδεμένο με τις δομές του συστήματος και συχνά επαναλαμβάνεται σε συνειδητό ή και σε ασυνείδητο επίπεδο. Χρειάζεται λοιπόν να μπορεί ο δίτης, ο ερευνητής μας, να τα δει όλα αυτά, να κατανοήσει και να τα συνειδητοποιήσει, προκειμένου μετά να τα χειριστεί κατάλληλα. Στη συνέχεια, ο δίτης προχωρά στο τρίτο επίπεδο, δομές, structures. Εδώ βλέπει τα νομικά, κοινωνικά και οργανωτικά πλαίσια που διευκολύνουν ή αποτρέπουν την εγκληματικότητα. Παράδειγμα, αδύναμα πεδία ελέγχου και καθυστερημένη απονομή δικαιοσύνης. Θεσμικά παράθυρα που επιτρέπουν ατιμωρησία. Οι πολιτικές και οργανωτικές διαδικασίες που ενισχύουν την επανάληψη των προτύπων. Το επίπεδο αυτό δείχνει το πλαίσιο μέσα στο οποίο αναπτύσσονται τα μοτίβα, δηλαδή γιατί επαναλαμβάνονται τα γεγονότα της κορυφής. Τέλος, ο δίτης φτάνει στο τέταρτο επίπεδο, νοοτροπίες, mental models. Εδώ βλέπει τις αξίες, τις πεποιθήσεις και τις κοινωνικές αντιλήψεις που διαμορφώνουν τη συμπεριφορά των δραστών αλλά και των αρχών. Κατανοεί πώς οι αρχές αντιμετωπίζουν το έγκλημα. Παραδείγματα φράσεων που συναντάμε εδώ είναι «Όλοι το κάνουν παράνομα, άρα δεν είναι σοβαρό» ή «Το σύστημα είναι άδικο, άρα δικαιούμαι και εγώ να παραβώ τον νόμο». «Αν δεν δω χρηματική αμοιβή ή θεσμική ανταμοιβή, δεν εξυπηρετούμε». Αυτό το επίπεδο είναι το πιο βαθύ υπόβαθρο, εκεί όπου γεννιούνται. Η καταγραφή των δεδομένων στα επίπεδα του συστημικού παγόβουνου προσφέρει βαθιά κατανόηση κάθε εγκλήματος. Τακτοποιώντας την υπάρχουσα κατάσταση στην αριστερή πλευρά του μοντέλου, βλέπουμε το έγκλημα εκ των έσω. Σχεδόν αγγίζουμε τα άδυτα της ψυχής του δράστη και αποκαλύπτουμε την εγκληματική κουλτούρα που αναπαράγει το σύστημα. Με το σύστημα Iceberg Model εισχωρούμε κάτω από την επιφάνεια, αναλύοντας τα δεδομένα και εντοπίζοντας τα υποκείμενα πρότυπα που γεννούν το έγκλημα. Έτσι, οι εισαγγελείς, οι δικαστές και όλη η λειτουργία της δικαιοσύνης αποκτούν πλέον κοινό έδαφος, μια σύμπνοια και οδηγούνται σε πιο στοχευμένες και κατάλληλες αποφάσεις. Τα λόμπι και οι διεφθαρμένες τακτικές περιορίζονται, γιατί δεν βρίσκουν πια χώρο δράσης όταν υπάρχει συστημική μέθοδος. Η εκφορά των αποφάσεων βασίζεται σε πιο πραγματική και αντικειμενική κατανόηση. Οι αποφάσεις είναι πιο τεκμηριωμένες και συχνά πιο ομόφωνες. Το σημαντικότερο, καθιερώνεται ένας ενιαίος τρόπος κατανόησης του εγκλήματος. Αστυνομικοί, εισαγγελείς και δικαστές μπορούν πλέον να τοποθετούνται πάνω στο ίδιο το μοντέλο. Τα επιχειρήματά τους παύουν να είναι αποκλειστικό προϊόν προσωπικής κρίσης και θεμελιώνονται όλα σε μια κοινή κοσμοθεωρία. Με την εισαγωγή των νοητικών μοντέλων, η διερεύνηση του εγκλήματος αλλάζει μορφή. Από μια αποσπασματική διαδικασία γίνεται πλέον ενιαία, ολιστική και μεθοδική. Όταν ο δίτης φτάνει στο βυθό, έχει αποκτήσει γνώση. Μπορεί πλέον να εκφέρει γνώμη, όπως έλεγε και ο Πλάτων. Εκεί ξεκινά ο σχεδιασμός των συστημικών αλλαγών, με έμφαση όχι πλέον στην τιμωρία, αλλά στη μεταμόρφωση του συστήματος.
Συχνά οι ίδιοι οι δράστες μπορούν να συμβάλλουν σε αυτό, αφού και τα συστήματα, όπως και οι άνθρωποι, τείνουν να μετανοούν και να ισορροπούν. Η μέθοδος βήμα μας βοηθά σε αυτό. Στο βυθό αναδύονται νέες δομές, διαδικασίες και νοοτροπίες. Οι αλλαγές είναι μικρές αλλά και καταλυτικές, όπως λέγανε στο Χάρβαρντ. Παράδειγμα, ο COVID-19 με 2 φράσεις άλλαξε όλο τον κόσμο. Ποιες ήταν οι φράσεις? Μένουμε σπίτι. Από εκεί και πέρα άρχισε η bottom-up αναρρίχηση. Οι αλλαγές αυτές ανεβαίνουν από τη δεξιά πλευρά του παγόβουνου. Είναι λιγότερα στοχευμένες και βρίσκουν έτοιμο περιβάλλον. Το σύστημα συνεργεί αντί να αντιστέκεται. Έτσι η αλλαγή γίνεται μεγάλη, γρήγορη και ουσιαστική. Σε αντίθεση με την επιφανειακή διαχείριση του εγκλήματος που μένει στη γραμμική νομοθεσία και παράγει αδιέξοδα. Η συστημική προσέγγιση οδηγεί σε βιώσιμες αποφάσεις με ρίζες στην πραγματικότητα. Η μπήμα δεν σταματά στη διάγνωση. Μας καθοδηγεί πώς να επιστρέφουμε πίσω στο σύστημα, να το ανασχεδιάζουμε και να το αναδιαμορφώνουμε εκ νέου. Τα ωφέλη μας τώρα με τη χρήση μεθόδου ποια είναι? Ξέρουμε πού να επεμβαίνουμε. Ξέρουμε πότε να δράσουμε. Ξέρουμε πόσο να αλλάξουμε. Ξέρουμε για πόσο θα αντέξει η αλλαγή. Το αποτέλεσμα? Συστημική αλλαγή προσφέρει στοχευμένη αλλαγή, ωφέλεια και διάρκεια, δηλαδή πραγματική βιωσιμότητα. Περισσότερα για τη μέθοδο θα παρουσιαστούν τον Οκτώβρη στο Διεθνές Συνέδριο Συστημικών Αναλυτών. Κατανοείτε τώρα πόσο γραμμικά και επιφανειακά αντιμετωπίζουμε σήμερα το έγκλημα μέσα από την υπάρχουσα νομοθεσία? Αντιλαμβάνεστε πόσο ολιστικά μπορούμε να το προσεγγίζουμε πλέον με διόρθωση και βελτίωση του ίδιου του συστήματος της δικαιοσύνης? Στόχος μας είναι να μπορούμε να λέμε με σιγουριά ποτέ ξανά. Αυτό είναι το σημείο όπου η καινοτομία γεφυρώνει το χάσμα. Από το έγκλημα και τιμωρία μεταβαίνουμε στο έγκλημα και καινοτομία. Στο μοντέλο του παγόβουνου, εμείς οι σχεδιαστές προσθέτουμε και το συστημικό KRC model. Έτσι εξασφαλίζουμε ποιότητα και διαφάνεια, διασφαλίζουμε ηθική και ευθύνη και εγγυόμεθα βιωσιμότητα των παρεμβάσεων. Και πολλά ακόμα. Στην DTA Academy θα έχετε την ευκαιρία να εκπαιδευτείτε σε αυτά τα νοητικά μοντέλα, να μάθετε πώς κάθε έγκλημα μπορεί να διερευνηθεί σε κατάλληλα επίπεδα. Για να δούμε, θα λάβει χρηματοδότηση η DTA Ακαδημία μας στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, για να μπορέσουμε να σας εκπαιδεύσουμε σε ουσιαστικές διερευνήσεις? Σας ευχαριστώ θερμά που με παρακολουθήσατε. Ελπίζω ότι τα νοητικά μοντέλα που σας παρουσίασα σας φάνηκαν ενδιαφέροντα και πρωτοποριακά. Σας προσκαλώ στις επόμενες δράσεις της Goal Setting Synergies στον τομέα της συστημικής εγκληματολογίας. Ας συνεχίσουμε να διερευνούμε, να καινοτομούμε και να διαμορφώνουμε συστήματα για ένα ασφαλέστερο και πιο δίκαιο και ειρηνικό μέλλον.